Μαντίλι φορεμένο σε ζώνη. Το έχουμε δει πολλές φορές. Έτσι το φοράω εγώ. Συμμετρικό. Μπροστά κόμπο. Φτιάχνει μέση. Πώς αλλιώς μπορεί να το βάλεις στη μέση. Φυσικά το στρίβεις καλύτερα. Να το λεπτύνεις. Εδώ είναι πιο ωραίο να το δέσεις στο πλάι. Το φτιάχνεις μετά για να στρώνει ωραία. Λοιπόν, αυτός είναι ο πρώτος τρόπος. Κοιτάξτε πως είναι χωρίς ζώνη. Είναι μια τετράγωνη σιλουέτα που δεν είναι ωραία. Θα κάνω άλλο βίντεο να σας δείξω αυτό το μαντίλι, το οποίο είναι συλλεκτικό, φανταστικό. Το έχω χρόνια, το έχω 1000 φορέσει. Λοιπόν, οι περισσότερες το φοράνε έτσι. Το τριγωνικό μέρος δηλαδή στο πλάι. Κοιτάξτε πώς δημιουργήσαμε μέση στην τετράγωνη σιλουέτα. Εγώ σήμερα είχα αυτή τη διάθεση να το βάλω μπροστά